Τώρα έτοιμα. Έλα ρε, εμείς πρέπει να που βλέπω στην οθόνη. Τώρα ετοιμάζεται να μπει στη λίμνη ο Καλπαξής. Με το ΤΕΣΕ. Με το ΤΕΣΕ το αγωνιστικό. Το Racing Factory. Άντε τέλειωσε η κάμερα, ντε. Άντε να πάρει μπρος. Τι κάνεις, ειδικές ρυθμίσεις. Πήρε. Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Σκηνή έχουμε ρε μαλάκα, πώς το βγάλουμε από μέσα. Θα πούμε. Αναγκαστικά. Γιατί πάει που Κόψε που κύλει. Όλο θα πνιγεί. τι είναι και. Από εδώ έπρεπε να το πάρει. Από εδώ κάτω έπρεπε να το πάρει. Όχι από εκεί, όχι από εκεί ρε. Απ' εδώ, εδώ απ' την άκρη, ρε. Απ' εδώ. Έλα από εδώ τι κάνε ρε. Απ' εδώ, ρε, απ' την άκρη. Όχι, όχι, θα βγει. Είναι βαθύ εκεί. Ναι. Άντε! Εδώ, ρε. Με τους πίστα τύπου. Ωραία. Έχει να φάει πέσιμο τώρα. Άιντε! Έλα εδώ, θα πνιγείς εκεί πέρα, βαθύ είναι, ρε. Χέστηκε λίγο. Και βαθύ είναι εκεί πέρα, ρε. Θα μείνει εκεί. Θα θέλει να πούμε μετά μέσα του τραβάμε. Δεν έχουμε και σκηνή. Πού θα πάει στον ομαλό να πάρει φορά. Απ' εδώ, πρέπει από εδώ την άκρη να το πάρει. Γιατί εκεί βαθύ φαίνεται. Είναι από εκεί. Εκεί φαίνεται βαθύ. Φαίνεται. Πέντε το έκανε για να τον τραβήξει κάμερα. Απ' εδώ, απ' εδώ ρε, απ' την άκρη ρε. Απ' την άκρη, εκεί είναι βαθύ. Εκεί είναι βαθύ. Άκρη, άκρη πάρτο. Εδώ άκρη ρε. Βαθύ είναι ρε. Βαθύ είναι. Θα ξανά Ξέρεις, απ' εδώ απ' την άκρη πήγε, είδες βάθος που όχι. Φαντάζομαι πήγαινε από μέσα, Θα μείνει εκεί.
Τώρα θα πάει από εκεί να δεις, θα μπει ολόκληρος μέσα, άμα πάει, θα μπει ολόκληρος. Εκεί θα μπεις ολόκληρος μέσα. Βαθύ είναι, ρε. Βαθύ είναι. Είναι βαθύ. Βαθύ είναι. Βαθύ είναι, θα μπεις ολόκληρος. Φύγε ρε μαλάκα. Είναι factory. Γιάννη. Μέχρι τα κύλιδρα έφτασε στο νερό. Κάτι βγάζω στο τι πιάζει. Κωνσταντίνε. Τώρα θέλει πιτάδα, όχι μαζί. Πώς τραβάς, Εγώ λέω θα μείνει. Έλα. Περίμενε.